Εδώ, αυτά που σκάνε. Μαζί είμαστε. Δυστυχώς. Το είδες, να το ξαναδώ. Δεν το είδα. Ένα μαύρο και ένα άσπρο, παίζουμε. Διαλέγεις. Τι άσπρο ή μαύρα. Α, παίζετε με δύο, γιατί πάνω που έδειξες τα μαύρα ή τα άσπρα. Διάλεξα τα άσπρα. Παίζετε χωρίς ρολόι. Ρολόι, τα τζάρια, ήταν ή δύο μαύρα ή δύο άσπρα. Α, Ναι, εσείς παίζετε ένα και ένα, αυτό λέω. ό,τι θέλεις. Θες να βγάλω δύο μαύρα. Απλά είναι πολύ ωραίο αυτό. Ωραίο σύστημα. Καλό μάτς. Ξέρεις, έτσι, κάθε φορά πριν ρίξεις τα ζάρια, εξηγώ να πεις δύο. Απλά άμα κάνω λάθος και να και ρίξω από εδώ τη ζαριά και αστυρωθεί, εκεί μπερδεύομαι λίγο με το Θα μου πει, θα σου το πω. Θα πατάτε εσείς. Cazzo κυρία, να κάτσετε εσύ να κάνετε και εσείς όμως. Μην κάτσω Υπάρχει το κύριο Συναδέη. Αυτό δεν παίζει. Δεν υπάρχει, δεν είναι πρόβλημα. Θα σου εξηγήσω. Καλύτερο είναι. Γιατί αυτό κολλάει. Double trap. Είναι κράση. Είναι κουρασμένη η μάνα του. Τι φάγει το ίδιο.
Μία. Νόμιζα ότι ήταν εδώ. Μία. Τρεις. Σαν την 5 δεν έχει. Εδώ ήταν αυτό, Ναι. Εδώ, στο τέλος. Ένα λεπτάκι με το Α, συγγνώμη. Έβαλα μία, δύο, τρεις. Συγγνώμη. Πάμε ρε κύριε. Λίγο πρόγραμμα. Εδώ δεν είναι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Εδώ. Α, ναι, εδώ ήταν. Περιμένουμε. Ναι, εντάξει, μην περιμένουμε. Έχεις πάλι ρολόι. Αφηρημένη είμαι. 5, 2, δεν κάνω. Τρία. Όλα λάθη. Όλα θα είναι. Έτσι. Έχεις πολύ διάβαση. Και με εξάπω τον κοινοβούλιο. Αυτός είναι.
Μάλιστα. Not bad. Ναι. Φύγω. Άμα πέρναγε αυτή θα συνέχιζα, δεν θα της έλεγα. Να κόβατε εδώ. Καταλάβατε, εμένα εύκολα δεν δέχτηκε. Θα τσάπινα μέσα. Τέσσερα. Και δύο. Μια γίγα τους μπορώ να έχω. Μια γίγα τους. Μια γίγα τους. Είπα και εσύ. Ζώδιο είσαι. Τώρα, πέρασα. Εσύ. Οι άλλοι έρχονται σε λίγο, 15. Το πάει πάντα, φτάνεις αυτό που έχει να ζει. Αυτά τα λάθη. Και πιάω την καρδιέρα. Γεια σου, Τέλειο. Τα ζαριά. Να κάνω τώρα.
πριν τα ντόρτια, σκεφτόμουν να το γυρίσω βίντεο. Να σου πω, ήσουν πολύ κοντά. Αλλιώς, άλλη μια ζαριέτα, και ήταν η μοιραία. Αυτό πρέπει. Αλλά... Το έχασα μόνο. Ναι, αλλά μπορούσα να το χάσω. Και εσείς τώρα θα μπορούσατε να το είχατε γυρίσει. Εγώ παίζω για διπλό, οπότε θέλω να το γυρίσω. Δεν είναι ευχαριστητικό. Αν έγιναν τίποτα εξάρες, μας το έκανα διπλό. Εγώ όποτε και να στο γύριζα, θα πήγαινε σπάσω. Δεν σας βολεύει να περιμένετε μπάσκετ εδώ. Και εξάρες να έφερνες, Τότε γυρνάτε. Ναι. Πάσο. δηλαδή και εξάρες να ρίχνες, και στο γύριζα. Και ήσουν πάλι πάσο. Οπότε είμαστε 1-0 τώρα. Τέλεια. Κάνα λίγο χείμω και εγώ μπλακ. Να μου πάρει και εμένα κάτι Εγώ δεν το έκανα, εγώ δεν το έκανα. Γιατί όχι, εμένα μου αρέσει ο πλακατζού. Είσαι πλακατζού. Πολύ. Πήγα να σου πω ότι εσύ έχεις ωραίο κόλλο, εγώ μεγάλο. Έτσι. Όταν λέξεις από έχουμε και δύο κόλλο. Εσύ ωραίο. Και εγώ μεγάλο. Πολύ καλό, πολύ καλό. Δεν τα ξέρω να απαντήσω. Χαίρομαι που γέλασες, γιατί Όχι, στις δεν μερικές έκανα. θα λέγανε Όχι, δεν έχω. δεν σου επιτρέπω, κύριε. Πολύ άλλο παιδί. Για κάνε λοιπόν. Φαίνεσαι. Πού είναι το... Θα ρίξω κάτι εγώ τα ζάρια. Για πες το κλίμα του τηλεφώνου. Τι είναι να μου, θα ήθελα να μου τώρα τελικά τώρα. Α, ναι, να φύγω κι εγώ. Να πούνε ότι έχασα και να πετύχω, μην τους πάρω. Έλατε, είναι και αυτό. Ναι, πρέπει να κάνεις κουγεβού γιατί η συνεχής επιτυχία, αλλά Είναι τελειώνει. που ανεβάσαν τόσο πολύ έξω τους καλύτερες. Είναι από τους καλύτερους εμείς. Σήμερα δεν τα έκανα. Έτσι είναι. Κατάληψη, καταπισιόν. Κατά μου είναι όταν ξεχνάω να απαντήσω, ή και τον λέω κατά. Κατά σου. Κατά μου. Μάλιστα. Τι έκανα, συγγνώμη. Χίλια συγγνώμη, 5-3. Είναι πώς ήτανε. Εδώ έτσι. 5 εδώ και 3 από εδώ. Κάτι μου δεν κολλάει. Συγγνώμη, συγγνώμη. Δεν είναι, να λέμε. Πήγα... Κι εγώ μπορώ να κάνω κανένα λάθος. Και έχω φτιάξει εδώ σουβλάκια, θα φάμε. Η Ακάμα. Πώς? Είναι η κοπέλα που έχει στο σπίτι, η κοπέλα που έχει πάρει το παίζει. Είναι εσωτερική στο σπίτι. Μπορείτε να στην πάρει. Ναι, από πού είναι? Γεωργία. Ναι, θέλει να κάνει. Η Ακάμα, η Άση. Δεν είναι άσχημο. Το ίδιο, not bad. Η Ακάμα και η Ντουμπάρι, αυτά ξέρω. Μόνο δύο διπλές, Ντουμπάρι. Πώς τη λένε την πατρίδα του, ξέρεις? Σαρκάμελο. Σαρκάβελο. Τι λένε οι Τζόρτζια, δηλαδή. Οι Τζόρτζια το ξέρουμε εμείς. Τι ξέρουν Σαρκάμελο. Το πούμε μετά τώρα. Κέρδισε και αυτή. Παίζουμε 15 στην ομάδα. Σπάζουμε στα 15. Σας προπονημένοι. Ωραία δεν είναι. Δεν την πληρώνεις, δεν πες. Τι πληρώνω και παίζει. Μια χαρά μου περνάει. Τι μου να παίρνει. Θα παίρνει από παντού. Αυτό είναι το σαββόνι. Είναι κούρημα έτσι θα παίρνει.
Μάλιστα. Να την κάνω τη... Να την κάνω τη... Αυτά που βρίζω τη μακά. Όχι, δεν θα το κάνω. Μακάν λέγεται η γυναίκα. Μακά. Δεν τα κάνεις αυτά που θα πάμε ψυχολογικά. Βάρη, τι ήρθαμε. Τρεις, αλλά όχι, δύο θα παίξω εδώ, δύο. Μία. Δύο, τρεις, τέσσερις. Γιατί αν αφήσεις αυτό δεν μου φύγει, δεν τελείωσε. Αυτό μπορώ να παίξω από εδώ. 5 και όσους. Κάτι πρέπει να κάνω. Περιμένω εδώ. Πάντως εγώ, συγγνώμη που τα σχολεία, το θέλω να πιο δεδομένο, εγώ σε χτυπώνω πολλά με 4 με 3 άσο, δεν πάω μόνο με άσο. Στο ασώριο, άλλο αυτό. Αλλά είσαι ανοιχτά, φεύγουμε. Πέντε. Και ο άσος. Μόνο με άσο. Μόνο με άσο μας χτυπήσω. Δεν θα μας χτυπήσω με διπλές. Εγώ θέλω να με χτυπήσεις. Να πω εκεί να σε ενοχλώ. Δεν το έχεις σκεφτεί αυτό, Κάτι η μάνα λέει δεν έκλαψε ποτέ. Δεν έκλαψε κόψε μόνο από χαρά. Λοιπόν. Πονηρές.
θα παίξει το ζάρι. Θα τιμήσει, Και γι' αυτό δεν ξέρω πόσο το είναι το μεγάλο. Πασό. Έχεις 72 πόντους θα τους πάρει. 30, 38. Αυτό δεν ξέρω να μετράω, μόνο στο ίντερνετ παίζω και τα βλέπω. Είμαστε 1-1. Τίμιο. Τίμιο γιατί με μια καλή ζαριά εδώ μου φύγες. Μετά ήταν να βάλω μέσα, άντε να μαζέψω κάποιο από εδώ. Είμαστε γεννημένοι λίγο πονηρά μυαλά. Υποκλίνω. Έχω υποκληθεί πολλές φορές. Συνεχίζω. Καλύτερα να σε δακρώσω παρά να μην δακρώσεις. Μελέτανα. Και έτσι το κλείσαμε. Και θα παίξω και εδώ να έχω χρόνο να φτιαχτώ μέσα. Τις μελέτανα, γύρω πεντάρες τα λέγανε αυτό. Κάνουμε λέει πάντα. Ναι. Πάντα. Γιατί το επιζητάω το φαίνεται. Τις αργές μας, την αργία που είναι. Που τις παίρνω όταν τις χρειάζομαι. Να το γνωρίσω με τον καλό. Μετά, όχι εξάρτηση και τέτοια, που με βοηθάνε πάντα αυτά όταν τα χρειάζομαι τα φέρνω. Τα 4. Και 3.
Ξέρεις. Το 4 και το 3. Για να σας πάω, ότι εγώ αυτό το πάω. Ναι, είμαι σίγουρος είναι το Ωραία, κοίτα εδώ πειρασμός τώρα. Κάτι η μάνα δεν έκαψε ποτέ. Πώς να φάει βίντεο. Δεν υπάρχει. Όχι, ο Πάκης θα το δει. Είναι πολύ πράγμα να παίξεις από εδώ μέχρι να φύγεις. Όπα. Αστοχία. Κανένα χέρι τώρα που μαζεύουμε. Έχεις πάρει κανένα. Τώρα βέβαια. Τώρα πες, να μου δεις. Ναι. Thank you.
Τέσσερις. Έτσι, στα έξι δεν σπάει. Κοιτάγεις. Μία, δύο, τρεις, τέσσερις. Γιατί δεν το πήρες στο 3? Ωραία, Τώρα θέλω να περάσω 2. 1, 2, 3, 4. Κοίτα εδώ. Γιατί δεν μου έδωσες βίδο. Δεν το σκέφτομαι. Μία σου και μία μου. Δεν το ξέρεις. Ένας την κάνει κι άλλος ακολουθεί. 2-1, 3. Είναι 3, αφού το σβήνω, ναι. Το βλέπω με τα πουλιά εκεί. Ξεχάτε. Σε ζάλισε και το πουκάμι σου. Είναι μυστήριο, ωραίο. Τότε μόνο άσος τον ήθελα. Εσόδιο, πιάσω 3. Και 3-2. Και 4-3. Πολλά γίνανε, εντάξει. Πολλά ήθελα, εξάρες ήθελα. Καλά στο ρολόι. Όχι, δεν το είχα πατήσει καλά. Δεν γράφει όμως τίποτα. Γράφει, γράφει. Κατεβαίνει ο χρόνος. Α, είναι το μπόνους αυτό. Ναι. Να κάνω μια απόπειρα. Παραπέτρεψης. Σου δίνω μια ευκαιρία. 9 δεκάλια. Κουμπάρι. 1, 2, 3, 4. Έτσι όπως το σκέφτηκα, φαίνεται εύκολο. Γιατί είδες αυτό ότι πρέπει να ξαναλύει. Καλά, το κέντρο του Παναγιώτου είναι άλλη. Είναι 17 παλιά. Πάρα πολλές, αλλά έχεις και πιο πολύ για αυτό που είπες. Γιατί λέω, οπότε σου έδωσα λίγο πάνω από 50%. Οπότε σίγουρα φίλος, μικρός φίλος. Πραγματικά φαίνεται διπλά. Δηλαδή αυτό το παίρνεις, γι' αυτό ήμουν αυτά. Άμα ήταν δηλαδή να παίξουμε την παρτίδα, ήταν το ζώο να λίγο πιο πολύ. Αλλά εγώ και το παίρνεις, θα απλά θα πάει στις 4. Εντάξει.
Παιδιά μου, πάω πόσο πάει το 1. 4. Έχω 3. Α, πάσο. Ούτε μάλλον. Εντάξει, 4 είναι. Πάμε τώρα, θα τη δώσω. Είσαι απειλητική είσαι. Σε τι φάση θα τη δώσεις, θα σου απαντήσουμε. Φυσικά. Μία. Και μία 4. Εγώ θα έπαιζα, ας πούμε, 3, θα κλείνω εδώ. Γιατί το 6 το έχεις αφήσει εκεί, σε άλλο κόμμα. Βαράς 6 από εδώ και 6 από εδώ. Ποιο θα βάλεις από τα δύο? Εκείνο εννοείται. Άσο. Και 3. Σάρε. Ό,τι θέλει η κυρία. Καλά έχεις άμα θες. Δόρτια. Δεν μπαίνω ούτε ένα, 2 ψηφίες. Λοιπόν, παρακολουθώντας τα φύλλα μου, τα ζάρια μου είναι το 6-3 και το 4. Λαγκαρδιά. Παναγία, από εκεί και πέρα δεν είναι κακό. Αλλά δεν παίζω με τα χέρια, παίζω με αυτό τη γυναικεία. Με τα χέρια του Λενάδα, αν θα είσαι εκπαιδευμένη από Γεωργιανή, εγώ δεν σε παίζω. Δόρτια. Ένα. Αυτή είναι πολύ καλή πάνω, αλλά δεν παίζει σωστά μέσα. Βάζει πάντα και όλα εδώ, καταλαβαίνεις. Τώρα έχω δίδω. Θα μας πεις εδώ, θα κάνεις το πεις μέσα. Τώρα η αυγά η δουλειά, μπορεί να τα παίξω όλα για όλα. Για να το γυρίσω. Παίζει και αυτό το σενάριο. Είσαι εκτεθειμένος, ξέρετε, δεν είσαι... Παιδιά σου βλέπω, εγώ τι κάνω, εγώ θα το... Εγώ θα τα μάθω. Έλα ρε, πού είναι τα τορτιά μου. Θεμάσου εδώ παιδιά μου. Κουμπάρι. Βρήκαμε τώρα. Έλα, πάμε ξύπνα, να κοιμάσαι ακόμα, ξύπνα. 4, το 2.
Τώρα αρχίζει τα δύσκολα. Τώρα θα το resultato λέει και ο Λουβάς. Τέσσερα και δύο. Αρχίζουν τα δύσκολα. Εδώ που είδαμε αυτό εδώ δεν ήταν. Εδώ. 6 δεν είναι. 4-2. Α, 4, 6. Τα λέμε, θα βγάλει. Δεν θα βγάλει, θα περάσει. Λοιπόν, μπορούσα να κάνω. Και δύο τους Αλεξανδρών. Λέει κολέφα. Παίζει και το φάρδο δηλαδή ρόλο. Τώρα τι καλός θα γίνεται σε. Τους ετσίς πήγα. Α, και τώρα στα 2, γι' αυτό και σύνδεσαι στο 64. Έπαιξα εγώ, έχεις δικαίωμα να δώσεις δύο αυτές. Ναι. Θα δώσω. Παίρνεις, βάζεις στο δύο. Μιλά, τέλος πάντων, μόνο στο 2. Βάζεις στο δύο. Παίρνω, πατάω και εγώ το δύο. Λιγνώ. Και θέλω εξάρες. 6-3. Άσος. 5 και 6 χτυπάς εκεί, οπότε θα παίξω και το 5 εδώ. Δεν θα 5-6 χτυπάς. Ντουμπάρι. Δεν το πάρει, ξαριά. Όχι, ντουμπάρι είναι διπλές. Δύο. Το 2 και το 3. Πάντα θα κλείσει. Ο ένας. Και το 4. Αρχίζω να νιώθω την ταυτή σου ανάσα. Το παίξαμε 6. Και το 5. Α, ήσουν αφιλωμένο. Ήσουν να μπακ. Μπακ που λέγει θέλει. Ο άσος. Και το 2. Όσο πιο μακριά τους πιο καλά. Μακριά και αγαπημένο. Είπα μια κάρτα και τον πάρει εξάρτητα, δεν ξέρω πώς λέγονται. Το 6 και το 3.
Πάμε. Έλα οι εξάρες μου. Πώς δεν υπήρχε ρε μαλάκα, εγώ έπαιξα. Μαλάκα, έχεις γίνει απαθεωνάρος. Σε προσέχω. Θέλω τώρα 6-2. Θα μπορούσα, αλλά δεν βγαίνω. Κοίτα τώρα πώς τη μπλέξαμε. Κοίτα τώρα. Δεν έχω μία σάνση. Τα βαϊζαριά μου. Λιακά μου. Αλλά... Δώσω 2 και 2 μου. Και σε τι πάλι. Έτσι, ωραία. Και πάω. Να. Δεν ξέρω να φέρει δύο μια φορά τον άλλο. Δώσου τις εξάρες μία φορά, μία φορά, μία φορά. Μία φορά. Δεν φέρει εξιάσου να δούμε. Εξάρες, δεν Να αυτά τα παιδιά! Να αυτά τα παιδιά!
Πάμε για εξάρες. Τι είναι η συμφωνία. 6. Και θα σε καθυστερήσω το άσος. Θα καθυστερήσω. Όχι 2, όχι 2, όχι 2. Εντάξει, τι είναι καλύτερο. Τώρα θα σου πω πώς θα εξηγηθείς. Για καν. Και δεν είναι πιο ωραίες, είναι πιο ωραίες. Να σου πάρω το δεκαετό. Τον πετάω. Δηλαδή στην πατρίδα κάτι στα παριστομένα και είναι το καλύτερο. Δύο έξι. Είδαμε, παίξαμε και λίγο. Εγώ παίξαμε μένω. 2-6 και εγώ όχι 2, Στα όλα. Εγώ 3-1, αλλά συνομείς 2 παίξε έναν και μου λες ότι βλέπω. Εγώ 6-3-2. Έτσι 6-2, λοιπόν αυτό το είπα. Άσο και την Άννε. Τώρα δεν ξέχαρα, τη σκηνικάμε ώρα. Με πρωτονταρή, βάλτε κάπου άλλο πέρα, αγοράκι μου. Τώρα καινούργιο τι. Τον προηγούμενο μήνα ξεκίνησε να ασχολείται. Μια τριάδα δεν είναι για την ταυτική. Έλα, Ρεντορέλα. Έξι άσο, 5 άσο, 4 άσο. Ό,τι θες. Εντάξει, το σκηνή. Το 2 και 1. Άμα το κόψω δεν είναι διπλό, άμα το σταματήσω. Ή σταματάει. Δεν κατάλαβα. Τώρα έχεις τέρμα ζητήσει 2.
Μπορώ να σου πω ότι στο σταματάω και να πάρεις τους 2 πόντους. Α, εντάξει, ναι, γιατί μπορεί να χάσεις να πεις. Θα ξεχάσεις να σου πω κάτι τηλέφωνο και να τη γράφει τα λόγια. Τι, συνεχίζουμε εδώ πέρα. Πότε είμαστε. Άστο, δεν έχει πάει καλά εδώ. 5 και 2. Εσύ έχεις ρίξει το βίντεο. Σε άλλη φάση να υποθέσω. Ωραία. Όχι το Α, ναι, συγγνώμη, δεν το είδα αυτό. Έχεις δίκιο, με τρελάνα το λέγω πάνω. Ωραία, τώρα τι πόσο είναι. Τέλειωσε. Τώρα τέλειωσε. Τώρα το ένα. Γιατί στο πήρα διπλό. Έφερα χιλιάρες. Ναι, και πόσοι ήμασταν. Είμαστε Για 2 πήρε 4-1 και 4 που σου πήρα. Γιατί 4, αφού 2 λέει. Ναι, αλλά είναι διπλό. Διπλό. Έχασες διπλό το παιχνίδι. Δεν έκοψες πουλάκι μου. Το έχεις. Αν έκοβες, θα σου παίρνα 2. Γι' αυτό σου είπα μπορώ να το σταματήσω. Ναι. Είχες μια ιστεροβουλία. Όταν με ρώτησες, ναι. Να βγαίνω στο επόμενο, δεν το Είχες ξέρω. μια ιστεροβουλία. Ωραία, και τώρα τι γίνεται. Τώρα εντάξει, 1-1 στην επόμενη κλήρωση. Και έχεις και εκείνο θα παίξει και με μένα. Τώρα που είμαι και εγώ 1-1. Είδες. Ενώ στον προηγούμενο γύρο δεν υπήρχε εκεί. Άμα παίξει με το μπλουκάκι, έχει κάτσει. Αλλάζει το πράγμα. Άμα έχει παίξει με το μπλουκάκι, ξέρεις που λέει το τραγουδάκι νερό στην κάρκα. Μπλουκάκης. Ήταν ένα διασκεδαστικό παιχνίδι. Εξαιρετική, είναι ωραία παρέα. Αυτό είναι βέβαιο. Ντορέλα. Δεν έπαιξα κάτι το αύριο εδώ. Εδώ πάνω έπαιξα κάτι. Σε τι φάση έριξε το βίδο. Ντορέλα ήταν έτσι. Δωροθέα ή Δωρέλα. Το είπες μόνη σου. Δωροθέα, δεν Το είμαστε Ντορέλα είπες μόνη σου. Δωρέλα, ναι, Δεν Δωρέλα. μπορούσα να το ξέρω. Μίλαγε στον εαυτό σου. Αυτό δεν είναι κακό. Άμα σου απαντήσει, θα το ψάξεις. Άμα σου απαντήσει να το φτιάξει. Μέχρι εκεί. Καλά είναι. Γιατρόσυστημα, τι ασχολείστε. Τώρα με σένα. Είναι ειδική περίπτωση. Είναι μια κατηγορία μόνο. Δεν είναι για το. Δεν είναι για το. Τι είναι αυτό. Εργοστάσια. Εσύ τι θέλεις. Εγώ δεν είμαι βία στην Ελλάδα. Ξέρετε, το πόλεμο με τα ρούχα. Το πόνιμο ψώνιζα παλιά από το Ισόλωνος. Ναι, από το ακίνητο όμως στην Αθήνα. Το κάνω όλα τα κάτι στις καφετέριες. Δεν κατάλαβα στην Αθήνα τι σου λέει. Φάση, έχω ένα ακίνητο μεγάλο. Εκεί στην Κρυκάδα, επώνυμο. Εκεί Παίρνεις τα φυσικά. ενίκια, έτσι. Άρα, Και το καλοκαίρι λέγω σε σκάφη. τι, κόστες. Ήμουνα στο Πατσανίδη σαν. Το δεν μας. Άντε ρε. Γνωστά σε δει. Δεν θα καταλάβεις, είναι... Δεν να μην καταλάβω. Δεν να μην καταλάβω. Είναι ελαιοβηγία. Ελάδια. Μια κατηγορία λαγλίου, άλλη, όχι αυτό που ξέρεις το Ελλάδα. Ναι, λέω, παίρνω για τον παπά μου. Για το καντήλι. Ναι, παίρνω για το καντήλι, γιατί είναι πιο φθηνό και δεν κάνει. Και δεν κάνει. Και κρατάει και το λίγο. Αυτό, αλλά δεν είναι μόνο για το πυρηνέλο, τρώγεται. Ναι, το ξέρω. Με σαλάτες και ξέρω, στο εξωτερικό. Έχετε κλείνει όλα εδώ. Όλα, μόνο αυτό που είναι. Για να σας προτιμούσαμε, λέω. Δεν μιλάω για χοντρικά, Στη Σπάρτη. σπάκι, να σου μαθαίνεις και στην Μεσσηνία. Ναι, εμείς έχουμε σπίτι, ξέρετε, εγώ. Όχι, εγώ ξέρω του... Προενάντρα σου. Όχι, όχι. Του αδερφού του πατέρα μου, γιος η γυναίκα του. Ναι. Στη Βρύση. Βρύση. Στη Λίθιο, εκεί μέσα. Στη Μάγια. Για να συνέχεια. Κόκκινα λογιά, μέλισσες. Ξέρω, κατάλαβα. Τα λάδια αυτά μπαίνουν και σε λαχανέα, δεν είναι μόνο για φαγητό. Μόνο για φαγητό. Δεν μπαίνει σε κάποιο. Τι έκανε? Ο άντρας μου που έρχεται τώρα. Έρχεται εδώ να παίξει, παίζει. Όχι, δεν παίζει. Ξέρει, έρχεται να με δει. Είναι, α, να σε δει. Έρχεται να με δει. Ωραία. παίζει.